Και έτσι λοιπόν ένα μυγάκι έχει αποκλειστεί μέσα στο τασάκι. Μουγα! Το μυγάκι λοιπόν βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Δεν μπορεί απλά να κάνει τίποτα παραπάνω από το να βασανίζεται μέσα στην κόλαση των στάχτων μαζί με τα ποτσίγαρα. Το μυγάκι δεν έχει καμία ελπίδα. Καβαλάει τα μεγάλα κομμάτια στάχτης, αλλά δεν καταφέρνει να εξισορροπήσει. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί δεν χρησιμοποιεί καθόλου τα φτερά του. Γιατί δεν προσπαθεί καθόλου να απογειωθεί από εκεί που βρίσκεται. Και απλά παλεύει μόνο να καβαλήσει. Αλλά το θέμα είναι να καβαλήσει, αλλά να πάει πού? Διαπιστώνουμε ότι το μυγάκι δεν καταφέρνει να ανέβει τα τυχώματα του τασακιού. Και εδώ διαμορφώνεται η απορία μου γιατί να μην χρησιμοποιήσει τα φτερά του. Ίσως οι συνθήκες στο περιβάλλον του μυρμηγκιού με φτερά να μην είναι ευνοϊκές για την απογείωσή του. Αλλά ποιος ξέρει. Το θέμα είναι πως αυτό που οδήγησε το μυρμήγκι μέσα στο τασάκι ήταν σίγουρα αυτό εδώ το φως. Όπου προφανώς το μυρμήγκι τυφλώθηκε από το φως και έπεσε μέσα σε αυτό το τασάκι. Το μυρμήγκι είναι πάλι στην απόγνωσή του. Και εδώ καλύτερα να τελειώσει η ιστορία μας, γιατί και το μυρμήγκι θα έχει ένα άσχημο τέλος που κανείς δεν θα θέλει να δει. Μία ιδέα μόνο μπορείτε να πάρετε από το τι επιφυλάσσει το μέλλον του μυρμηγκιού.